σήμερα θα παίξουμε αυτό το πραγματάκι. Να μην είμαι λίγο άρρωστη. Και θα κάνουμε parkour με τα rollers. Αυτό δεν το ξέρω. Παιδιά, τελευταία είδα. Όπα. Είδα ότι ανεβαίνουμε πολύ εγγραφές. Γιατί χθες προχθές είχα 110 κάτι subscribers και σήμερα έχω νομίζω 225. Τι λέω, ούτε καν, τι 100. Είχα 200 κάτι και σήμερα είδα ότι έχουμε 225 νομίζω. Εγώ γιατί πεθαίνω όλη την ώρα. Ναι. Υγεία. Παιδιά, μη σχολιάζετε λίγο τη μούρη μου στο τέτοιο. Είναι επειδή στο Brookhaven όλη την ώρα βάζω ένα face και μου έχει όλη την ώρα προγούλη και μου λέει ξαδέλφη μου, θα βάλεις αυτό το κεφάλι στο avatar, το woman face, και θα σου φτιαχτεί και δεν θα έχεις προγούλη. Και το έβαλα, αλλά πιστεύω η άλλη μούρη πιστεύω ότι η άλλη μούρη είναι καλύτερη. Πολύ καλύτερη πιστεύω. Μπράβο μου παιδιά. 1, 2. Όχι 1, 2. Πάμε, προχωράμε. Γιατί με βγάζει ανάποδα. Πάμε εδώ μωρί. Κάτσε, περίμενε. Πηγαίνω ανάποδα. Καλά, ό,τι να είναι. Oh my goodness, κοιτάξτε τι έκανα bro. Είμαι πολύ καλή. Walk up. Είμαι η πιο καλή εδώ πέρα τώρα. Κοιτάξτε το έχω κάνει ημέρα παιδιά μου. Παιδιά, θέλω να σας πω ότι δεν έχω δει καθόλου haters. Δεν έχω δει καθόλου haters. Πάλι ανάποδα πάω. Υγεία. Ναι, το έκανα. In your love better will follow where go, where goes. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Υγεία. Ήθελα να ανέβω, αλλά ok. Οπ. Όχι. Όχι. Υγεία.
Προσέχουμε λίγο, γιατί εδώ τα κάναμε σκατά. Again. Ρε παιδιά, γιατί δεν μπορώ? Θα πρέπει να το κάνω έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Όχι. Α, πρέπει να έχω πάρει πάρα πολύ φόρα μάλλον. Μπρο, στο τέλος. Πάνω από εδώ. Σήμερα δεν πήγα. Πήγα σχολείο. Μην με ρωτάτε κάτω στα σχόλια γιατί. Μην με ρωτάτε, σας παρακαλώ πολύ. Παιδιά, θέλω να σας ρωτήσω κάτι και να μου απαντήσετε στα σχόλια. Θεωρείτε καλύτερα αυτά τα ελληνικά, τα shorts που κάνω κάποιες φορές, ή αυτά τα Blackpink που μπορεί να παίρνουν και πιο πολλές προβολές και like? Για πείτε μου. Γιατί δεν ξέρω τι να κάνω. Η αδελφή μου λέει, στο κανάλι σου θα έχεις μόνο ένα concept. Και εγώ της λέω, όχι, θέλω να έχω πολλά concepts. Και ναι, λοιπόν, προσπαθώ να κάνω πολλά θέματα. Όχι θέματα να μου προκαλέσουν κακά πράγματα. Καταλάβετε τι εννοώ. Και ναι, λοιπόν, ναι. Θέλω να μάθω, παιδιά, θέλω να μάθω. Θα κάνουμε και στα τέτοιο. Σκέφτομαι να ανεβάσω στίχους, αλλά δεν ξέρω πώς να το κάνω, δεν ξέρω πάρα πολύ καλό edit. Εκείνο με το 1935 ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω. Το λιγότερο όμως. Πρέπει να έρθει η ξάδελφή μου να μου μάθει καλό edit. Γιατί, παιδιά, θα κάνω στο edit τώρα που θα κάνω, που δεν κάνω πολύ καλό edit, θα γράψω θα κάνω tag το όνομά της, να πάτε να την ακολουθήσετε όσοι δεν την ακολουθάτε. Θα το κάνω και σας παρακαλώ να την ακολουθήσετε, γιατί κάνει πάρα πολύ προσπάθεια και έχει πάρα πολλούς subs, γιατί κάνει, παιδιά, κάνει πάρα πολύ προσπάθεια. Πάρα πολύ προσπάθεια, κάνει τέλειο edit. Πιστεύω, άμα τη δείτε θα την αγαπήσετε πολύ. Πιστεύω εγώ προσωπικά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ καλή. Ειδικά μπροστά μου, τώρα που είμαι ένα απλό κανάλι, μπροστά μου είναι πάρα πολύ καλή. Μπροστά μου. Αλλά είναι τέτοιο, πάρα πολύ. Κάποιες φορές είναι και λίγο, ναι, καταλάβατε τι εννοώ.
Αλλά ποτέ μα ποτέ δεν σταματάω να την αγαπάω. Είναι πάρα πολύ καλούλα. Ναι. Και βλεπόμαστε κάθε μέρα από Discord. Θα βάλω το όνομά μου και στο Discord, στην περιγραφή. Και ναι, παιδιά. Χριστέ μου. Θα προσπαθήσουμε να το τερματίσουμε, δηλαδή να το πάμε τα 100% και είμαστε στο 35. Τώρα θα πάμε στο 36, αλλά δεν πήγαμε. Άντε μωρέ. Από τα ξύλα θα ανεβούμε ρε παιδιά. Έτσι εδώ, μπαμ. Γιατί μου βγαίνει αυτό όλη την ώρα? Βασικά περιμένετε να πάρουμε το δώρο. Τα δώρα βασικά. Ναι παιδιά, τώρα μπαμ μπαμ μπουμ μπαμ μπουμ μπαμ. Είμαι πάρα πολύ καλή. Νομίζω σας έχω δείξει πως λέγομαι στο... Νομίζω σας έχω δείξει πως φαίνομαι, πως είμαι βασικά στο ρομπ. Νομίζω σας έχω δείξει. Παιδιά, πάω πάλι ανάποδα. Παιδιά, τι χαζή που είμαι. Πείτε από το 1 έως το 10 πόσο χαζή είμαι. Oh my goodness. Oh my goodness. Σκέφτομαι να κάνω και ζωντανή μετάδοση, αλλά έχω ένα πρόβλημα. Επειδή δεν θέλω να δείχνω τη μούρη μου, θέλω μόνο να ακούγεται η φωνή μου, θέλω να παίζω τις παιχνίδια στα ζωντανά, χωρίς να φαίνεται η μούρη μου, όπως κάνουν κάποιοι άλλοι, αλλά δεν ξέρω πώς να το κάνω ρε παιδιά. Αλλαγή. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου, θα ανεβάσω ανάρτηση, να μου πείτε άμα θέλετε να το συνεχίσω ναι ή όχι. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας, ελπίζω να περάσετε καλά, να έχετε μια τέλεια μέρα και να χαμογελάτε πάντα. Γεια σας.